Πώς από σπουδάστρια φυσικοθεραπείας στη Θεσσαλονίκη βρέθηκα να μειούμε στα μυστικά της ταϊλανδέζικης θεραπείας. Ας το πάρουμε από την αρχή. Γεννήθηκα στην Ταϊλάνδη, αλλά όλα μου τα παιδικά χρόνια τα πέρασα στους Παξούς. Είμαι ένα κράμα δύο πολιτισμών. Και αυτό καθόρισε το πώς θεραπεύω σήμερα. Το ταξίδι ξεκίνησε στη Θεσσαλονίκη, που πήγα να σπουδάσω φυσικοθεραπεία. Με κέρδισε αμέσως η ανατομία. Δούλεψα σε φυσικοθεραπευτήρια. Είδα σοβαρές ιατρικές καταστάσεις και έμαθα πώς λειτουργεί το σώμα σε βάθος. Όμως ο πατέρας μου είχε δει την κλίση μου νωρίτερα. Όταν τελείωσα τη σχολή μου είπε: Τώρα θέλεις να πάμε Ταϊλάνδη, να δεις το παραδοσιακό ταϊλανδέζικο μασάζ, να μάθεις τη φιλοσοφία. Πήγαμε. Και εκεί κάνοντας τα σεμινάρια, κατάλαβα τι μου έλειπε. Με κέρδισε η ταϊλανδέζικη φιλοσοφία, διότι δεν μένει μόνο στη μάλαξη. Έχει να κάνει με την ενέργεια, τη βοτανολογία. Εκεί έμαθα να δουλεύω ψυχή και σώμα μαζί. Όχι απλά να πιέζω μύες. Σήμερα φέρνω αυτή τη γνώση πίσω στην Ελλάδα. Αν ψάχνεις θεραπεία που συνδυάζει την επιστήμη της φυσικοθεραπείας με τη σοφία της Ταϊλάνδης, έλα να γνωριστούμε.